Άιντε Πολάτ. Άιντε Πολάτ. Έλα αγόρι μου, έλα. Έλα Πολάτ. Έλα. Άιντε Πολάτ. Άιντε. Έλα σιγά αδερφέ, έλα σιγά. Δεν το αγριεύω εγώ. Άιντε Πολάτ. Έλα αγόρι μου, έλα. Σίχας, έλα. Έλα σιγά αδερφέ, έλα σιγά. Ωραία. Έλα σιγά, έλα. Έλα λίγο. Ακούγεσαι γαμώ το Θεό σου, πάλι θα σε βρίσω. Ακούγεσαι. Μη μιλάς εσύ, έλα κάτω. Δεξιά. Πάρε δεξιά. Γαμώ τα κουφά τα αυτιά σου. Καλά. Περίμενε. Δεξιά, στο δεξί σου χέρι θα πάει να κάτσεις στο ρέμα. Καμιά 100 μέτρα πιο πάνω στο ρέμα θα πάει να κάτσεις. Άιντε αγόρι μου, άιντε. Άιντε Πολάτ. Άιντε αγόρι μου, άιντε. Έλα όπως είσαι, εσύ έχει ένα βράχο. Εδώ, θα σου πω που θα κάτσεις. Καλά είσαι. Έλα, καρφί κάτω. Έλα, σιγά. Έλα. Περίμενε λίγο εκεί μόνο να πάει ο Τάσος μέσα πρώτα. Περίμενε λίγο αδερφέ. Περίμενε λίγο. Άντε τσαγκάρι. Μπράβο Πολάτ. Άιντε μωρέ. Τσαγκάρι στο δεξί σου χέρι. Κι άλλο δεξιά τσαγκάρι. Κι άλλο δεξιά θέλω να πας. Κι άλλο δεξιά Τάσο. Ήσυχα αγόρι μου, ήσυχα. Ήσυχα αγόρι μου, ήσυχα. Αδερφέ, σιγά προσεκτικά να μην κυλήσει κανιά πέτρα. Καλά πας τσαγκάρι, καλά πας. Κι άλλο, 200 μέτρα κάτω θέλω να πας. Σιγά. Εγώ το μιλάω να το απασχολώ, για να το απασχολώ. Πολύ ωραία. Τάσο κι άλλο, προς τα κάτω Τάσο. Δεν σε βλέπω άλλο Τάσο τώρα, που είσαι? Βγες στην πουλιάνα για να σε δω Τάσο. Δεν σε βλέπω γαμώτο τώρα, έλα προς το μέρος μου λίγο. Δεν σε βλέπω. Θέλω να σε βλέπω.
Αδερφέ, έχει μία μύτη το γουρούνι ακριβώς στη μύτη. Είναι ακριβώς στη μύτη το γουρούνι. Τώρα να ξέρεις, θα περάσει τον Τάσο κοντά και δεν θα το δει. Δεν κάθεται καλά ο Τάσος. Ο Τάσος δεν κάθεται καλά τώρα. Ρε, εκεί που κάθεσαι, τι να σε κάνω ρε γαμώ το Θεό μου, κατέβα κι άλλο κάτω σου λέω. Μια φορά κάνει αυτό που θα σου πω. Μια φορά κάνει αυτό που θα σου πω. Μη μιλάς ρε, έλα κι άλλο κάτω σου λέω, έλα κι άλλο κάτω, μη σταματάς όπου θέλεις. Θα φύγει ρέμα και θα το χάσουμε. Έλα κάτω, έλα κάτω. Έλα κάτω. Αδερφέ, ετοιμάσου. Έλα λίγο στην άκρη εδώ για να βλέπει. Κοίταξε, είναι να μην σε καταλάβει, κάτσε να μπει μέσα ο Τάσος πρώτα. Και μη μιλάς εσύ. Καρτέρι και εσύ. Θα κοιτάξεις να ρίξεις απέναντι σε μένα τώρα εσύ. Μήπως με φύγει εμένα. Θα του φεκίσει ο Τάσος τώρα. Εκτός να περάσει από τα πολύ πυκνά. Τάσο, στο δεξί σου χέρι, μπες στο δεξί σου χέρι μέσα στο λάκκο. Αλλά να κοιτάζεις λίγο να βλέπεις το λάκκο μέσα και την πουλιάνα από εκεί που έρχεσαι. Θα κοιτάξεις ένα μέρος. Να μην σηκωθεί. Τάσο, όχι εκεί δεξιά και άλλο δεξιά Τάσο. Δεξιά, στο δεξί σου χέρι Τάσο. Στο δεξί σου χέρι Τάσο. Θέλω αν μπορείς να ρίχνεις μέσα εδώ πέρα αργαμό, να έφυγαινες ένα μέρος να ρίχνεις μέσα εδώ και απέναντι. Κάτσε να πιάσει πρώτα ο Τάσος μέρος. Τάσο, μέσα στην πουλιά να βλέπεις, μέσα στο πυκνό, όχι. Θα το χάσουμε τότε. Έλα. Εντάξει, περπάτα έτσι Τάσο, μην κάνεις θόρυβο, δεξιά πάνε Τάσο, δεξιά Τάσο, στο δεξί σου χέρι, όχι μπροστά σε μένα. Δεξιά κάπου σε ένα μέρος, να μπορείς να το φεκίσεις μέσα στο πυκνό. Μέσα στο πυκνό. Σε ένα μέρος να το φεκίσεις μέσα στο πυκνό Τάσο, πρόσεχε. Πρόσεχε Τάσο. Μπροστά σου είναι απάνω στο γουρούνι πας τώρα. Βλέπεις εντάξει, ωραία. Βλέπεις έτσι, πρόσεχε τώρα. Αδερφέ, θέλω να πιάσεις ένα μέρος τώρα εσύ, να το φεκάσεις στον πάτο και απέναντι. Σε μένα. Στον πάτο και απέναντι σε μένα θέλω τώρα. Στον πάτο και απέναντι σε μένα. Προσέξτε λίγο τώρα, έλα. Αδερφέ, έλα δεξιά λίγο κάπως έτσι να έρθεις. Να μην φύγει τώρα από το μέρος που έφυγες εσύ, αυτό φοβάμαι. Έλα λίγο στα δεξιά σου λίγο. Στα δεξιά σου έλα.